Καλησπέρα παιδιά, σε ακόμα ένα βίντεο. Εδώ έχουμε τον Pikachu να κάνει manifest στο booster bundle για ευνόητους λόγους. Τρέξαμε και εμείς σήμερα το πρωί για να προλάβουμε και εμείς ένα booster bundle, γιατί γίνεται πανικός από ό,τι βλέπω. Το πήραμε σε πολύ καλή τιμή, είναι αλήθεια. Δεν έχω ακούσει κάποιον άλλον να παίρνει τέτοια τιμή. Θεωρώ ότι στο aftermarket θα γίνει χαμός. Ήδη στην Αμερική επικρατεί φρενίτιδα και στην Ελλάδα, από ό,τι διάβασα κάποια σχόλια. Το θεωρώ λίγο τραγικό, αλλά εντάξει. Έτσι έχει γίνει το hobby πλέον. Οπότε κινούμαστε κι εμείς σε αυτούς τους ρυθμούς. Εμείς το πήραμε. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε κι άλλο ένα, άμα είναι, ή δύο, θα δούμε. Οπότε πάμε να τα ανοίξουμε μαζί στο release day, μαζί με τον Pikachu εδώ πέρα, να μας κάνει παρέα. Και πίσω έχουμε το ETB και κάποια team που έχουμε ανοίξει. Και λέει τα στοιχεία από Ascended είναι το Bellibolt που βγάλαμε την τελευταία φορά που ανοίξαμε το Pin Collection. Οπότε πάμε μαζί να ανοίξουμε το Booster Bundle και να το δούμε. Δεν υπάρχει γυρισμός πλέον. Ρε, μας κάνει το δύσκολο. Μάλλον παιδιά, κακό σημάδι δεν ήθελε να ανοίξει. Ή δεν θέλει να βγει ο Pikachu ακόμα και θέλει λίγο χρόνο. Ή είμαστε για τάφο. Θα το βάλω να μας συντροφεύει εδώ μαζί με τα υπόλοιπα. Έξι packs. Για να δούμε, έχουμε κανένα τσαλακωμένο όπως είχαμε τον Bellibolt, όχι. Για να δούμε, για να δούμε. Ξεκινάμε. Ψάχνουμε το God Pack. Βέβαια δεν νομίζουμε, αλλά why not. Πάμε, second pack. Περάσαμε ένα Poképad. Με αυτά στην αρχή είχε γίνει πανικός. Oh my God. Ναι, για να δούμε. Το είδα κι εγώ, το είδατε κι εσείς. Ας ελπίσουμε να μην είναι ένα απλό EX και να είναι ένα SIR, αν και στη θέση που είναι δεν ξέρω τι είναι. Mega Scraft EX. Οκ. Προχωράμε. Στην αρχή τώρα τα χρώματα με πήγαιναν αλλού, αλλά δεν πειράζει. Αυτό το Psyduck το έχουμε βγάλει πόσες φορές εδώ πέρα. Το SIR του δεν μπορούμε να το βγάλουμε μια φορά. Επόμενο pack. Αυτό ίσως να είναι λίγο πιο βαρύ από τα υπόλοιπα, αλλά δεν νομίζω. Ωραίο προϊόν, κακό pull rate. Είδα λίγο κάποια booster bundles, πρέπει να ανοίξουμε. Εντάξει, δεν ενθουσιάστηκα. Springatito EX. Θα το σλιβάρουμε κιόλας. Δεν νομίζω να είναι κάτι τρελό.
Και ελπίζουμε να μην είναι μόνο στο hit μας. Μαζί με αυτό το EX. Και πάμε παρακάτω. Goldpack δεν έχουμε δει μέχρι στιγμής. Θα θέλαμε πάρα πολύ. Αλλά... να το κανάρι SIR Trainer. Ωραίο το booster band μας. Και πάμε άλλο ένα φακελάκι. Ας ελπίσουμε σε ακόμα ένα hit για ένα πανέμορφο booster bundle. Έτσι. Holo Energy, άρα δεν νομίζω να έχουμε κάτι παρακάτω, συνήθως δεν έχει. Godpack δεν είναι σίγουρα. Ναι, και αυτοί ήμασταν. Και έχουμε και λέμε Mega Sagaft EX, Sprigatito EX. Αυτό νομίζω είναι full art, δεν θυμάμαι ακριβώς πως λέγονται. 2 silver αστεράκια. Και κανάρι Trainer SIR, πολύ όμορφο art. Αυτό ήταν το booster bundle μας. Σε σχέση με άλλα που είδα δεν μπορώ να πω ότι μας πήγε άσχημα. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε κι άλλα και να δούμε. Συνεχίζουμε. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.